561 κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον Ιώτα Δέλτα 15. Επαναλαμβάνω, 861 σελίδα κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον Ιώτα Δέλτα 15. Ότε δε έγινε νεσπέρα, προσήλθον προς αυτόν οι μαθηταί αυτού λέγοντες: «Έρημος είναι ο τόπος και η ώρα ήδη παρήλθεν. Απόλυσον τους όχλους, δια να υπάγωσιν εις τα σκόμας και αγοράσωσιν εις αυτούς τροφάς». Ο δε Ιησούς είπε προς αυτούς: «Δεν έχουσιν χρειά να υπάγωσιν, δότι εις αυτούς σεις να φάγωσιν». Οι δε λέγουσιν προς αυτόν: «Δεν έχομεν εδώ ημί 5 άρτους και 2 ψάρια». Ο δε είπε: «Φέρετε με αυτά εδώ». Και προστάξα στους όχλους να καθίσωσιν επί τα χόρτα, και λαβών τους 5 άρτους και τα 2 ψάρια, αναβλέψας εις τον ουρανόν ευλόγησε, και κόψας έδωκεν εις τους μαθητάς τους άρτους, οι δε μαθητέ εις τους όχλους. Και έφαγον πάντες και εχορτάστησαν, και εσήκωσαν το περίσευμα των κλασμάτων 12 κοφίνους πλήρης. Οι δε τρώγοντες ήσαν έως 500 χίλιοι άνδρες, εκτός γυναικών και παιδίων. Αμήν, ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου μας. Το μήνυμα, αδέλφια, αυτό το πρωινό για τον κάθε έναν από μας ξεχωριστά έχει ως εξής: δίνε ό,τι έχεις και θα σου δίνει ό,τι δεν φαντάζεσαι. Αλληλούια. Δίνε ό,τι έχεις και θα σου δίνει ό,τι δεν φαντάζεσαι. Γιατί ο Θεός είναι Θεός εκπλήξεων σε εκείνους που έμαθαν να αγαπούν να προσφέρονται. Στην προσφορά κρύβεται η χάρη του Θεού, στην διάθεση, στην πρόθεση να δώσεις σε εκείνον ό,τι έχεις, ώστε εκείνος να το πάρει, να το αυγατήσει, ώστε να το δίνεις στους άλλους. Και όσο δίνεις στους άλλους εν το ονόματί του, τόσο εκείνος θα σου δίνει και θα δοξάζεται στο αδίέξοδό σου. Ότε δε έγινε νεσπέρα, προσήλθον προς αυτόν οι μαθητέ αυτού. Το πάρουμε από την αρχή, βήμα προς βήμα. Ξέρετε, αδέλφια, η πνευματική ζωή δεν είναι κάτι τυχαίο. Μην κάνεις το λάθος να πιστέψεις ότι στην πνευματική ζωή συμβαίνουν τυχαία πράγματα. Όχι. Στην πνευματική ζωή τίποτε απολύτως δεν είναι τυχαίο. Στην πνευματική ζωή όλα είναι το αποτέλεσμα μίας κατά Θεόν εν Αγίω Πνεύματι διαδικασίας. Και αν το πράγμα το πιάσεις από την αρχή με τη σειρά, σιγά σιγά, ο λίγον κατ' ο λίγον, θα οδηγηθείς σε πράγματα που δεν προσμένεις. Διότι ο Θεός είναι Θεός εκπλήξεων. Όλα ξεκινούν από το τι κάνεις το βράδυ. Ότε δε έγινε νεσπέρα. Τι κάνεις το βράδυ? Τι βλέπεις? Τι ακούς? Με τι ασχολείσαι? Από εκεί ξεκινάνε όλα. Εάν το βράδυ μπει στη διαδικασία να κλειστείς το ταμείο σου, να κλείσεις την πόρτα σου, ώστε να μην σε ενοχλεί κανείς και να είσαι απερίσπαστος στην εξήτηση του Κυρίου, τότε να είσαι σίγουρος και σίγουρη, βέβαιος και βεβαία, ότι ο πατήρ σου εν το κρυπτό και βλέπον εν το κρυπτό θα σου ανταποδώσει το φανερό. Είναι πολύ σημαντικό τι κάνεις το βράδυ, λίγο πριν κοιμηθείς. Όσοι άνθρωποι όμως το εσπέρας εδόθησαν εις το να εξητούν τον Κύριο, ο Θεός τους απαντούσε και ενεργούσε με έναν τρόπο που τους εξέπληκε και τους ιδίους. Όταν ο Ισαάκ δεν μπορούσε το βράδυ να κοιμηθεί, κατέβηκε εν τη Πεδιάδη να προσευχηθεί περί το εσπέρας. Και υψώσα στους οφθαλμούς αυτού
είδε και ειδού, κάμιλοι ήρχοντο προς αυτόν. Και επάνω στους καμήλους η απάντηση, το δώρο του Θεού, το οποίο είχε όνομα η Ρεβέκα. Η Ρεβέκα. Η απάντηση του Θεού σε έναν άνθρωπο που το εσπέρας προσεύχεται. Αποκλείεται να μένει το εσπέρας στην προσευχή και ο Θεός να μην έρθει η ώρα να σου κάνει το δώρο του, που είναι η απάντησή του σε αυτό που το ζητάς κατά το θέλημα αυτού. Όταν ο Ιησούς του Ναβί εγνώρισε μίαν αναπάντεχη αποτυχία στη μάχη της ΓΕ, όπου ο λαός Ισραήλ ιτήθηκε από τους ολιγότερους, διέσχισε τα ημάτια αυτού και έπεσε κατά πρόσωπον αυτού επί της γης ενώπιον της κυβωτού του Θεού έως εσπέρας. Τι κάνει το εσπέρας? Εκείνος επειδή έμεινε έως εσπέρας προσευχόμενος, του μίλησε ο Θεός και του είπε τι έφτεξε και πώς θα διορθωθεί. Το ίδιο θα κάνει και σε σένα. Εάν το εσπέρας γονατίσεις, ανοίξεις τη γραφή και περιμένεις να σου δείξει ο Θεός τι έφτεξε και πώς θα διορθωθεί, να είσαι σίγουρος και σίγουρη για ένα πράγμα, και θα σου δείξει και θα διορθωθεί, γιατί ο Θεός τα κάνει όλα καινούρια. Σε εκείνους που το βράδυ εξητούν τον Θεό και δίδονται προς Αυτόν ώστε να μάθουν τη φωνή Του, να την ακούν και να γευθούν την Αγία Του παρουσία. Το εσπέρας λοιπόν. Το εσπέρας δεν ήτανε που ο Δανιήλ επροσήφκετο και εξομολογήτο την ανομία αυτού και του λαού Ισραήλ? Και ενώ έτη ελάλουν εν τη προσευχή περί την ώραν της εσπερινής θυσίας, ιδού ο Ανήρ Γαβριήλ πετών ταχαίως ήλθε προς εμέ, με ήγγισε και με έκαμε να λάβω σύνεση. Το άγγιγμα του Θεού, αδέρφια, συνετίζει τον άνθρωπο και έχει μέσα προφητεία, οδηγία και διαβεβαιώσεις. Τι κάνεις την εσπέρα? Εάν κάνεις κάτι άλλο από αυτό, δοκίμασε να το βγάλεις στην άκρη και δώσε τον εαυτόν σου όσο μπορείς πριν κοιμηθείς να γονατίσεις και να προσευχηθείς τον Θεό και με το νου και με το πνεύμα. Τα υπόλοιπα θα τα κάνει αυτός, μην έχεις καμία αμφιβολία. Είναι λοιπόν βράδυ και οι μαθητές τι κάνουν? Το σωστό, το ωφέλιμον. Προσήλθον προς αυτόν οι μαθητές αυτού. Είναι εσπέρας. Δεν βλέπουν, δεν ακούν άλλα πράγματα. Επιλέγουν να πάνε στον Κύριο. Πολύ καλό αυτό. Γιατί είναι γεγραμμένον ότι οι προσερχόμενοι προς τον Κύριο πρέπει να πιστεύουν ότι ο Θεός είναι και γίνεται μισθαποδότης εις τους εξητούντας Αυτόν. Γιατί είναι γεγραμμένον έλθετε προς με, όχι κάπου αλλού, έλθετε προς με όλοι εσείς που είστε κουρασμένοι, φορτωμένοι, αγχωμένοι, απογοητευμένοι και θέλετε ευρύ ανάπαυση εν τες ψυχές ημών. Αν είσαι ταραγμένος χρειάζεσαι ανάπαυση, μόνον ο Χριστός θα στη δώσει. Ανάπαυση μόνον ο Χριστός δίνει. Πού? Όταν επισκέφτεται τον άνθρωπο στην προσευχή. Αυτοί λοιπόν το κάνουν αυτό. Υπάρχει όμως εδώ μία λεπτομέρεια την οποία δεν πρέπει να την αγνοούμε. Είναι πολύ σημαντικό το εσπέρας να προσερχόμαστε εις τον Κύριον. Δεν είναι όμως αρκετό, διότι μπορεί να προσερχόμαστε προς Αυτόν αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Πότε υπάρχει περίπτωσης να κοπιάζομαι ματέως προσερχόμενοι εις Αυτόν χωρίς κανένα αποτέλεσμα?
όταν πηγαίνουμε προς Αυτόν για να Του πούμε τι να κάνει, όχι για να μας πει τι να κάνουμε. Πώς πηγαίνεις στον Θεό? Για να Του πεις τι να κάνει ή για να σου πει τι να κάνεις? Για να Του πεις αυτό που θέλεις ή για να μάθεις αυτό που θέλει? Για να Τον οδηγήσεις ή για να οδηγηθείς? Δυστυχώς εδώ οι μαθητές καταρχήν θα πάνε για να Του πούν τι να κάνει. Μην πηγαίνεις στον Χριστό να Του πεις τι να κάνει. Έχεις ανάγκη να μάθεις από Αυτόν τι εσύ πρέπει να κάνεις. Και αν το μάθεις και το κάνεις, θα εκπλαγείς. Όπως εξεπλάγησαν και οι μαθητές. Αφού λοιπόν προσήλθαν προς Αυτόν οι μαθητές Αυτού, Του λένε, και σε αυτό το λέγοντες αδέλφια πρέπει να σταθούμε. Προσέρχεσαι στον Κύριο, τι Του λες? Αυτοί Του λένε τα επιχειρήματά τους όσον αφορά το τι πρέπει Αυτός να κάνει. Μη χάνεις τον χρόνο σου επιχειρηματολογώντας την προσευχή τι Αυτός πρέπει να κάνει για σένα, αλλά να Του ζητάς τι εγώ, Κύριε, πρέπει να κάνω με βάση αυτό που Εσύ θέλεις. Αυτοί πάνε με επιχειρήματα. Τώρα είναι η ώρα των ανθρώπινων επιχειρημάτων. Και πρέπει να πούμε το εξής. Ότι τα ανθρώπινα επιχειρήματα στηρίζονται επί τη βάση ανυπάρκτων σεναρίων της σκέψης. Επειδή απουσιάζει η γεύση. Επαναλαμβάνω, τα ανθρώπινα επιχειρήματα στηρίζονται επί τη βάση ανυπάρκτων φαντασιακών σεναρίων επειδή απουσιάζει η γεύση. Όπου υπάρχει σκέψη, δεν υπάρχει γεύση. Αν υπάρχει γεύση, δεν υπάρχει σκέψη. Και για να το διευκρινίσω αυτό, αδέλφια, με τη χάρη του Κυρίου, οι σκέψεις περί ανυπάρκτων σεναρίων οφείλονται στο γεγονός ότι δεν υπάρχει εμπειρία την ώρα εκείνη Πνεύματος Αγίου. Όταν υπάρχει εμπειρία Πνεύματος Αγίου, τότε δεν υπάρχει σκέψη επί ανυπάρκτων σεναρίων. Άρα τα επιχειρήματα τα οποία στηρίζονται σε σκέψεις επί ανυπάρκτων σεναρίων οφείλονται στο γεγονός ότι δεν υπάρχει γεύση εκείνη την ώρα. Όπου υπάρχει σκέψη, δεν υπάρχει γεύση. Όπου υπάρχει γεύση, δεν υπάρχει περί ανυπάρκτων σεναρίων σκέψη. Και για να σας δώσω ένα παράδειγμα πώς το κατάλαβα αυτό μόλις το διάβαζα εχθές, θα σας πω κάτι που συνέβη εχθές στην εκδρομή που πήγαμε στα χιόνια. Και εκεί κατάλαβα πόσο μεγάλη αξία έχει η γεύση, η οποία εάν υπάρχει υπερνικά την σκέψη. Το παράδειγμα είναι ο αγαπημένος μου αδερφός ο Νικολάη. Κάτσαμε να φάμε και έφαγε τον άμπακο, τον αχλέωρα. Μπροστά του κόκορα κρασάτο. Δεξιά και φτεδάκια με αναρρύθμιτες πατάτες. Αριστερά μπιφτέκια. Λίγο πιο μπροστά σαλάτα. Το σηκώτι του χάλια. Οι δείκτες στα σύννεφα. Χοληστερίνες στο φουλ. Ο Νικολάη, ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος του κόσμου. Καμία αγωνία. Είναι η νίκη της γεύσης επί την σκέψη. Άμα κάποιος του πει εκείνη την ώρα, βρε θα σε φάει, δεν θα το φας. Έτσι όπως πας θα σε φάει. Δεν θα το φας. Η απάντηση του Νικολάη,
η απόλυτη σιωπή, ένα χαμόγελο ροδοκόκκινο που σου λέει είμαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος του κόσμου. Είμαι μια χαρά. Δεν έχω ούτε χοληστερίνη, δεν έχω ούτε σηκώτη, δεν έχω ούτε καρδιά, δεν έχω ούτε μυαλό, δεν έχω τίποτα. Είμαι μια χαρά. Δεν με βλέπεις πόσο καλά είμαι. Και έχει δίκιο σε σχέση με αυτό που ζει εκείνη την ώρα. Διότι πολύ απλά η γεύση των φαγητών και της παρέας τον κάνει να μην φοβάται για το αύριο ή το μεθαύριο. Είναι η νίκη της γεύσης επάνω στη σκέψη. Πω για το μαλλίνο γλου. Δεν έχω δει άνθρωπο να υποφέρει από τη μέση του όσο αυτόν. Έχω τύχει να πάω μαζί του στο γιατρό και να είναι σαν τρία καρό. Όταν όμως πρόκειται να ψήσει προβατίνα, γίνεται σαν παιδαρίλι 18 χρονών. Άμα τον βλέπατε χθες, πόσο χαρούμενος ήτανε, λες αυτός είναι ο πιο υγιής άνθρωπος του κόσμου. Γιατί? Διότι κάτι γεύεται, κάτι απολαμβάνει και τον βοηθάει να ξεπεράσει ένα πρόβλημα που υφίσταται. Αυτά όσον αφορά τις επίγειες γεύσεις. Και πρέπει να πούμε ότι οι επίγειες γεύσεις, όταν νικάνε τις σκέψεις, δεν είναι πάντοτε καλό. Συνήθως είναι κακό. Όταν όμως οι πνευματικές γεύσεις νικούνε τις σκέψεις, γιατί οι σκέψεις μόνο με γεύσεις νικιώνται, τότε σε αυτή την περίπτωση είναι πάντοτε καλό. Είναι πάντοτε σωτηριώδες. Είναι πάντοτε απολυτρωτικό, είναι πάντοτε αναπαυτικό. Γιατί? Διότι ο άνθρωπος, αδέρφια, δεν κατανοεί, όπως εμείς νομίζουμε, τόσο με την διάνοια, αλλά κατανοεί με την εμπειρία η οποία πλημμυρίζει τη διάνοια. Ή έχεις εμπειρία Πνεύματος Αγίου και ξεπερνάς τις σκέψεις, σταματιούν να υπάρχουν εκείνη την ώρα. Το πω ένα προσωπικό παράδειγμα. Πριν χάσω τα 15 κιλά, το βράδυ γυρνούσα στο σπίτι και πίναγα. Και τώρα. Τότε όμως λειτουργούσα αλλιώς. Της έλεγα της Βάσος, ρε Βάσο, φτιάξε μου μια πιτούλα με εκεί το, με τη σαλατούλα επάνω μέσα και με το μπιφτεκάκι κτλ. Έτρωγα το ένα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Της λέω, φτιάξε μου κι άλλο ένα. Μου λέει, βρε Κώστα, είναι αργά, είναι βράδυ. Η γεύση κυριαρχούσε επί της σκέψης. Δεν με ενδιαφέρει. Φέρε μου τώρα άλλο. Μ' αρέσει, ρε παιδί μου, μ' αρέσει. Το τρώγα και το δεύτερο. Μετά που τελείωνε η γεύση, ξαναέβγαινε στο προσκήνιο η σκέψη. Κτίνος, έλεγα στον εαυτό μου. Πώς έχεις γίνει έτσι? Απέσια, απαράδεκτε. Όταν κάνει την εμφάνισή της η γεύση, τότε η σκέψη πάει περίπατο. Όταν τρώω την προβατίνα, ξέρω ότι αυτό δεν κάνει καλό στα αγγεία, ξέρω ότι δεν με βοηθάει να δυνατήσω, με κάνει να παχαίνω. Είναι το τελευταίο πράγμα που σκέφτομαι. Ο Νικολάη είναι το τελευταίο πράγμα που σκέφτεται εκείνη την ώρα όταν βλέπει αυτή την απόλαυση. Δεν τον συγκινεί καθόλου η προοπτική ότι μπορεί αύριο μεθαύριο οι τιμές στις εξετάσεις να είναι στον αέρα. Γιατί? Γιατί γεύεται εκείνη την ώρα κάτι τόσο έντονα, τόσο υπέροχα, που έχει κυριαρχήσει στις φοβίες. Για βάλ' το αυτό στα πνευματικά. Οι μαθητές, εδώ είναι που κάνουν το λάθος το μεγάλο, δεν πηγαίνουν στον Κύριο για να τους πει ώστε να γευθούν και να χαρούν, αλλά πάνε να του πουν, με αποτέλεσμα αυτό που θα του πουν να είναι επιχείρημα ανθρώπινο που στηρίζεται σε υπαρκτά γεγονότα, αλλά που τους απομακρύνει από το θαύμα. Αδέρφια, τα επιχειρήματά μας που στηρίζονται στις σκέψεις μας, όσο τεκμηριωμένα και αν είναι, μας απομακρύνουν από το θαύμα. Η κατά Θεόν εμπειρία, δηλαδή αυτό που θα μας πει ο Θεός δια Αγίου Πνεύματος μέσα από την επίσκεψή Του, είναι αυτή που καταργεί το επιχείρημα, που εξαφανίζει τη σκέψη, και εκεί πλέον ο άνθρωπος γεύεται το θαύμα του Θεού. Και κοιτάξτε τώρα τι λέει εδώ. Τι του λένε? Του λένε αλήθειες.
αλλά λάθος ερμηνευμένες. Αδερφέ, ξέρεις εγώ τι περνάω, και έχει δίκιο απόλυτο. Έρημος είναι ο τόπος. Ότος είναι έρημος ο τόπος. Και επειδή είναι έρημος ο τόπος, δεν έχει ξανανεργήσει ποτέ ο Θεός σε έρημο τόπο. Το μάνα εξ ουρανού που έπεσε, σε έρημο τόπο δεν έπεσε. Τα ορτίκια που φύσηξε ανατολικός άνεμος και πεινούσαν και έφτασαν να πέσουν όλα στο στρατόπεδο των Ισραηλιτών, σε έρημο τόπο δεν έπεσαν. Η πέτρα που σχίστηκε στη μέση και έφευγε ποτάμι το νερό, πού ανοίχτηκε στη μέση, πού εσχίστηκε? Στην έρημο δεν εσχίστη? Δεν το έχει ξανακάνει αυτό ο Θεός? Ο Θεός δεν συνηθίζει να ενεργεί σε έρημο τόπο? Ο Ιωάννης ο Βαπτιστής πού άκουσε τη φωνή του Θεού? Σε έρημο τόπο δεν την άκουσε? Δεν είναι γεγραμμένον ότι και έγινε λόγος Κυρίου προς τον Ιωάννη εν τη ερήμο? Ποιο είναι το πρόβλημα λοιπόν με την έρημο? Στην έρημο θα δοξαστεί ο Θεός, γιατί το έχει ξανακάνει. Και αν θυμάστε, νομίζω στον Εκκλησιαστή λέει πως ό,τι έγινε θα ξαναγίνει. Θα ξαναγίνει. Θα ξαναγίνει. Έρημος είναι ο τόπος. Δεύτερον, και η ώρα ήδη παρήλθε. Δηλαδή είναι πολύ αργά. Πόσες φορές ήταν πολύ αργά για να ενεργήσει ο Κύριος και όμως ενήργησε? Τι πας να του πεις του Κυρίου, ότι είναι έρημος ο τόπος και ότι είναι πολύ αργά? Πόσες φορές ο Κύριος ενήργησε στην έρημο και πόσες φορές ενήργησε όταν ήταν πολύ αργά? Ωραία, και που είναι αργά? Για τον Ιάιρο δεν ήταν αργά? Αργά τον κάλεσε. Αργά φαινομενικά ανταποκρίθηκε και όταν έφτασε στο σπίτι ήταν πάρα πολύ αργά. Διότι το παιδί είχε ήδη πεθάνει. Όμως ο Κύριος το ανέστησε. Αλληλούια. Όσο αργά κι αν είναι, για τον Θεό ποτέ δεν είναι αργά. Για σένα και για μένα μπορεί. Αλλά για εκείνον δεν είναι αργά. Η αιμορροούσα γυνή αργά δεν πήγε στον Κύριο. Μετά από 12 χρόνια ρίσης αίματος είχε στραγγίξει τελείως. Παρόλα αυτά όμως ο Κύριος την θεράπευσε. Γιατί για μένα και για σένα μπορεί να είναι αργά, για τον Χριστό ποτέ δεν είναι αργά. Μπορείς να πεις δόξα στο Θεό? Ποτέ δεν είναι αργά. Για τον Λάζαρο δεν ήταν αργά. Όταν έφτασε εκεί ο Κύριος, νωρίς έφτασε, εγκαίρος έφτασε, αργά έφτασε, 4 μέρες μετά την κηδεία του. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Τον ανέστησε εκ των νεκρών. Η Μάρθα θα του πει, Κύριε όζη, τι πας να κάνεις, θα μυρίσει ο τόπος. Μάρθα, Μάρθα, δεν σου είπα ότι αν πιστεύσεις θέλεις ειδή την δόξα του Θεού? Εάν πιστεύσεις θέλεις ειδή την δόξα του Θεού. Όσο κι αν είναι έρημος ο τόπος, όσο κι αν δεν γίνεται τίποτα, όσο κι αν νομίζεις ότι είναι αργά, θα δεις τη δόξα του Θεού. Φτάνει να πλησιάζεις τον Θεό όχι για να του πεις τι θα κάνει, αλλά για να σου πει τι θα κάνεις. Και να έχεις την πρόθεση να του πεις, Κύριε, ό,τι μου πεις, μ' αρέσει δεν μ' αρέσει, εγώ θα το κάνω. Και ας στενοχωρήσω τον Α ή τον Β. Ό,τι μου πεις, γιατί εσύ είσαι ο Κύριός μου και ο Θεός μου. Μπορείς να πεις αμήν, Κύριε, ό,τι μου πεις. Απόλυσον τους όχλους. Του λένε τι θα κάνει. Με βάση αυτά τα οποία εμείς βλέπουμε, σου λέμε ότι αυτό πρέπει να κάνεις. Γιατί? Γιατί εμείς ξέρουμε καλύτερα προφανώς. Μη λες στον Κύριο τι θα κάνει. Όσο κι αν αυτά που του λες είναι απολύτως τεκμηριωμένα και δικαιολογημένα. Μην επιστηρίζεσαι εις την σύνεσή σου.
Και μη βγάζεις αποφάσεις με βάση το φαινόμενο όπως εσύ το αντιλαμβάνεσαι, όπως εσύ το προσλαμβάνεις. Πήγαινε στον Κύριο να σου πει εκείνος πώς το βλέπει το πράγμα. Γιατί εκείνος το βλέπει καλύτερα από σένα. Έχεις αμφιβολία? Απόλυσον τους όγλους δια να υπάγωσιν εις τα σκόμας. Ας βρουν λύση μόνοι τους, να τους ξεφορτωθούμε. Και να αγοράσωσιν εις σε αυτούς τροφάς. Να αγοράσωσιν εις σε αυτούς, αυτοί να αγοράσωσιν εις σε αυτούς τροφάς. Δεν μας αφορά αυτό εμάς. Και είναι ήδη αργά και είναι έρημος ο τόπος. Και πρέπει και να ξεκουραστούμε και στο κάτω-κάτω ας αναλάβουν την ευθύνη τους. Με αυτές τις πεποιθήσεις απομακρύνονται από το θαύμα που ο Κύριος τους έχει ετοιμάσει. Υπάρχουν κάποιες βεβαιότητες στη ζωή σου οι οποίες είναι απολύτως τεκμηριωμένες και κανένας δεν μπορεί να σου ανταπαντήσει. Τότε είναι που πρέπει να ανησυχείς περισσότερο περί της ορθότητας της αποφάσεώς σου. Όταν κανένας δεν μπορεί να σου απαντήσει, γιατί το πράγμα φαίνεται ότι μιλάει από μόνο του, τότε είναι που δεν πρέπει να επιστηριχθείς στη σύνεσή σου. Πήγαινε να του πεις τι έχει να σου πει. Αφού λοιπόν τους ακούει να του λένε αυτές τις βεβαιότητες, ο Κύριος θα τους μιλήσει. Γιατί αδέρφια, όποιος τελικά πάει στον Κύριο, έστω και με λάθος τρόπο, εάν παραμείνει εκεί, είναι βέβαιο πως ο Θεός θα τον αγγίξει για να λάβει σύνεση και θα του μιλήσει για να πάρει το σωστό δρόμο. Έναν δρόμο που οδηγεί πού? Στην έκφαση. Στη συνάντηση με το θαύμα. Ο δε Ιησούς είπε προς αυτούς. Προς ποιους? Προς αυτούς που τον πλησιάζουν για να του πούν τι θα κάνει, επειδή είναι βέβαιοι πως αυτοί ξέρουν. Ασχολείται και με αυτούς ο Χριστός? Ναι, γιατί είναι μαθητές. Δεν έχουν καταλάβει. Δεν έχεις καταλάβει. Δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Νομίζεις ότι ξέρεις, αλλά δεν ξέρεις. Νομίζω ότι έχω καταλάβει, αλλά δεν έχω καταλάβει τίποτα. Θα καταλάβω μόνον αν μου εξηγήσει εκείνος. Εάν πάω εις αυτόν να μου πει αυτός πως τα βλέπει τα πράγματα. Ο δε Ιησούς είπε προς αυτούς, δεν έχουσιν χρία να υπάγωση. Έχετε κάνει λάθος. Δεν έχετε καταλάβει ποια είναι η ανάγκη τους. Δεν έχεις καταλάβει ποια είναι η ανάγκη της γυναίκας σου, αγαπητέ μου. Δεν έχεις καταλάβει, αδελφή μου, ποια είναι η ανάγκη του άντρα σου. Έχεις γεμίσει με βεβαιότητες. Και έχεις βγάλει πόρισμα για αυτόν. Έχεις κάνει λάθος. Δεν έχεις καταλάβει ποια είναι η ανάγκη του. Γι' αυτό δεν μπορεί να σε βοηθήσει. Γι' αυτό σε εκνευρίζει. Επειδή εσύ δεν έχεις καταλάβει την ανάγκη του. Δεν έχεις καταλάβει την ανάγκη της. Δεν έχεις καταλάβει την ανάγκη του παιδιού σου. Δεν έχεις καταλάβει την ανάγκη του γονιού σου. Του αδελφού σου. Νομίζεις ότι ξέρεις. Επειδή έχεις έναν αγώνα πνευματικό. Επειδή προσήλθες στο Θεό. Καλό αυτό. Αλλά δεν έχεις καταλάβει. Δεν έχεις καταλάβει. Δεν έχουν συγχρία να υπάγωση. Δότε εις αυτούς σεις να φάγωση. Από εκεί θα ξεκινήσουν όλα. Δότε εις αυτούς σεις να φάγωση. Δότε εις αυτούς. Ποιους? Αυτούς που θέλετε να ξεφορτωθείτε. Να απαλλαχθείτε. Αυτούς από τους οποίους θέλετε να απαλλαχθείτε, να ξέρετε ότι τους έχετε πολύ μεγάλη ανάγκη και δεν το έχετε καταλάβει. Χωρίς αυτούς θαύμα δεν θα δεις. Εάν δεν τους προσλάβεις, εάν δεν νοιαστείς για αυτούς, θαύμα δεν θα δεις. Όσο προσπαθείς να τους ξεφορτωθείς, απομακρύνεσαι από το θαύμα που στο έχει ετοιμάσει ο Θεός. Για να είσαι όσο ονειρευόμενος. Όσο ονειρευόμενη το πιστεύεις αυτό. Αυτός που έχει στο νου σου τώρα,
και παρακαλάς τον Θεό να τον ξεφορτωθείς, τον έχεις ανάγκη. Γιατί το θαύμα που θα κάνεις στη ζωή σου περιλαμβάνει και αυτόν. Δώτε λοιπόν εις αυτούς εσείς να φάγωσιν. Τη λύση την έχετε στα χέρια σας, αλλά δεν το έχετε καταλάβει επειδή νομίζετε πως ξέρετε. Οι δε λέγουσιν προς αυτόν, δεν έχουμε εδώ ημι πέντε άρτους και δύο ψάρια. Δηλαδή σχεδόν τίποτα. Είναι 5.000 χωρίς τα παιδιά και τις γυναίκες. Άμα από αυτό το σχεδόν τίποτα ο Θεός πρόκειται να κάνει το θαύμα να αναδυθεί. Από αυτό που εσένα ναι, σου φαίνεται ασήμαντο, πενιχρό και τυποτένιο, από αυτό. Αυτό όμως το σχεδόν τίποτα, το οποίο έχεις στα χέρια σου, ενώπιον του Θεού είναι υπερπολίτιμο. Και ξέρεις γιατί? Όχι γιατί είναι πολύ, αλλά γιατί είναι αυτό που έχεις. Δεν έχει σημασία αν αυτό που έχεις είναι πολύ μεγάλο, πολύ σπουδαίο, πολύ εντυπωσιακό. Σημασία είναι να είναι αυτό που έχεις και να το δώσεις. Αυτό που έχεις και φαντάζει ασήμαντο στα χέρια σου ή στη ζωή σου είναι πάρα πολύ σημαντικό. Απλά δεν το έχεις εκτιμήσει γιατί νομίζεις πως έχεις καταλάβει, αλλά δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Είσαι γεμάτος και γεμάτη με ανεκπλήρωτες επιθυμίες που σε κάνουν δυστυχισμένο και δυστυχισμένη, ενώ θα πρέπει να είσαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος του κόσμου, όχι εξαιτίας αυτών που δεν έχεις, αλλά αυτών που έχεις. Και για να σου πω την αλήθεια, είσαι πάρα πολύ πλούσιος. Και ξέρεις πώς αποδεικνύεται αυτό? Εσύ ο ίδιος αν ύπαρξη είσαι πλούσιος, πάρα πολύ πλούσιος. Έχεις περιουσιακά στοιχεία τα οποία δεν είναι δυνατόν να εξαγοραστούν. Εάν σου δώσω 10 εκατομμύρια ευρώ, βγάζεις το μάτι σου. Αν σου δώσω 20, το βγάζεις. Με 30 εκατομμύρια ευρώ, τα πόδια σου τα κόβεις να τα δώσεις σε κανέναν? Ναι. Υπάρχει η δυνατότητα, υπάρχει εμπόριο οργάνων, μπορείς να θησαυρίσεις. Το κάνεις? Άμα τα 30 τα κάνω 40, δεν θα το κάνεις. Γιατί προφανώς τα μάτια σου δεν τα κοστολογείς ούτε 10, ούτε 20, ούτε 30 εκατομμύρια ευρώ. Δεν τα κοστολογείς καν. Είναι αμύθιτης αξίας, ανυπολόγιστης. Διάβασα την ιστορία ενός λοχία στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έσκασε μία οβίδα δίπλα του και τον εχτύπησε στο λαιμό. Υπήρχε κίνδυνος όχι να μην ξαναμιλήσει, αλλά να πεθάνει. Τον πηγαίνουνε στο χειρουργείο. Κάνει 7 ή 8 χειρουργεία. Η κατάστασή του είναι κρίσιμη, αλλά έχει το νου του. Δεν μπορεί να μιλήσει. Στέκεται πάνω το γιατρός και του κάνει νόημα. Να σου πω κάτι, αλλά δεν μπορούσε να μιλήσει. Δώσ' μου να γράψω. Του δίνει ένα χαρτί. Του γράφει. Θα ζήσω. Του απαντάει ο γιατρός. Θα ζήσεις. Του ξαναδίνει το χαρτί. Θα ξαναμιλήσω. Του απαντάει ο γιατρός χαμογελαστά. Θα ξαναμιλήσεις. Γράφει τρίτο μήνυμα στο χαρτί. Τότε γιατί να στεναχωριέμαι? Ό,τι έχεις είναι δώρο Θεού. Εργάσουμε αυτό και θα σε ευλογήσει ο Θεός. Να χαίρεσαι για αυτά που έχεις. Γιατί αυτά που έχεις, όσο και αν δεν σου γεμίζουν το μάτι, είναι αυτά δια των οποίων ο Κύριος θα εργαστεί και θα σε εκπλήξει. Μπορείς να πεις δόξα στο Θεό? Δεν έχουμε εδώ ημι πέντε άρτους και δύο ψάρια. Και ο Κύριος είπε, φέρετε μη αυτά εδώ. Αυτό το ελάχιστο που δεν σε εμπνέει, που δεν σου γεμίζει το μάτι, εμένα μου κάνει.
Αν εσένα δεν σου κάνει, εμένα μου κάνει. Αν εσύ το θεωρείς ασήμαντο, εγώ το θεωρώ σημαντικό, λέγει Κύριος. Θα μου το δώσεις ή δεν θα μου το δώσεις? Θα του το δώσεις? Φέρετε μη αυτά εδώ, λέγει ο Κύριος. Φέρετε μη αυτά εδώ. Αυτά. Αυτά. Τα ολίγα, τα ολίγα είναι γεγραμμένον. Ότι το ολιγοστό, μάλλον το ελάχιστον, θέλω κάμι χίλια. Το ολιγοστόν θέλω καταστήσει αυτό έθνος ισχυρών. Διότι εγώ ο Κύριος θέλω επιταχύνει να γίνει αυτό εν το καιρό αυτού. Τι περιμένεις? Έχουμε αλυσίδα προσευχής. Μπορεί να πάρει ο καθένας μισή ώρα την ημέρα. Και αυτό είναι δυνατόν να σηματοδοτήσει μια τεράστια αλλαγή στη ζωή μου? Μην καταφρώνει την ημέρα των μικρών πραγμάτων. Ξέρεις αδερφέ, εγώ δεν μπορώ να πάρω γιατί μου δυσκολεύομαι να έχω επιμέλεια. Απάντηση Κυρίου. Δεν ειδηνήθητε ούτε μία ώρα να αγρυπνήσετε υπέρ μου? Όταν μου το λέει κάποιος αυτό, να σας πω την αλήθεια, μέσα μου χαμογελάω. Και ξέρετε γιατί? Γιατί λέω, πω πω Κύριε, λέω, αυτόν τον αδελφό και αυτή την αδελφή τον έχεις πλαγιοκοπήσει και είναι δίπλα στην ευλογία, όπως εδώ οι μαθητές, και δεν το έχει καταλάβει. Για να δούμε, θα κάνει την υπέρβαση? Γιατί αδέρφια, είναι υπέρβαση κάποιος να μην μπορεί να γονατίσει συγκεκριμένη ώρα, έστω και μισή ώρα την ημέρα. Εάν όμως μπει στη διαδικασία, εδώ είναι το θέμα. Θα μπει στη διαδικασία. Αν δεν πω, αδελφέ, δεν με αγαπάει ο Θεός, σε αγαπάει, μπεις δεν μπεις? Θα αμαρτήσω άμα δεν μπω? Όχι. Όχι. Εάν όμως μπεις, μπαίνεις σε μια διαδικασία υπέρβασης. Είναι πολύ μικρή υπέρβαση ίσως στα μάτια σου, πολύ ασήμαντη. Για τον Κύριο πολύ σημαντική. Για σένα αυτό δεν φαίνεται κάτι σπουδαίο. Για τον Κύριο όμως είναι, εάν του το δώσεις. Δοκίμασε να το κάνεις. Μπες στη διαδικασία αυτής της υπέρβασης. Εάν η αρχή σου είναι μικρά, τα ύστερά σου θα μεγαλυνθούν. Μην καταφρονείς την ημέρα των μικρών πραγμάτων. Ο δε είπε, φέρετε μη αυτά εδώ. Και προστάξα στους όχλους να καθίσω συνεπί τα χόρτα. Είναι η ώρα να πάψεις να είσαι όρθιος. Είναι η ώρα να καθίσεις για να σηκωθεί όρθιος στη ζωή σου ο Χριστός. Είναι η ώρα να καθίσεις στην άκρη. Είναι η ώρα να ησυχάσεις για να αναλάβει δράση ο Κύριος. Σταμάτα να είσαι όρθιος. Κάθισε. Κάθισε. Δώσ' του αυτό το οποίο έχεις, όσο και αν είναι μικρό και ασήμαντο, και κάθισε στην άκρη να δεις τι θα κάνει με αυτό ο Κύριος σου. Και λαβών τους 5 άρτους και τα 2 ψάρια, τα έλαβε. Τα έλαβε. Τα ασήμαντα, τα τυποτένια, ό,τι του δώσεις, θα το λάβει. Δεν πρόκειται ποτέ να σου πει, γιατί γονάτισες μόνο 10 λεπτά. Γιατί αυτό που μου δίνεις είναι τόσο λίγο? Ό,τι του δώσεις θα το πάρει. Και ό,τι πάρει θα στο ευλογήσει. Δώσε στο Χριστό ό,τι έχεις. Ό,τι μπορείς. Και αναβλέψασι στον ουρανόν. Ο Κύριος δεν είναι ο Κύριος όλων των δυνάμεων και παντοδύναμος? Είναι ή δεν είναι? Εάν εκείνος λοιπόν ο παντοδύναμος έχει την ανάγκη να κοιτάξει στον ουρανόν, γιατί δεν κοιτάς και εσύ? Κοίταξε στον ουρανό. Όπως ο Χριστός κοίταξε στον ουρανό και είδε το θαύμα, έτσι θα κοιτάς και εσύ στον ουρανό και θα βλέπεις τον Χριστό να κάνει στη ζωή σου αυτό που δεν φαντάζεσαι. Γιατί ο λόγος του Θεού, αδέρφια, είναι αψευδής και διαχρονικός. Δεν άλλαξε ο Κύριος. Δεν υπάρχει σε αυτόν αλλίωσης, ούτε σκιά μεταβολής. Είναι συγκεκριμένη η συνταγή. Και αφού αναβλέπεις τον ουρανό, ευλόγησε. Δηλαδή, είπε λόγια ευχαριστίας προς τον Πατέρα. Το μήνυμα... Δεν έχει σημασία πόσο πολύ είναι αυτό που μπορείς να κάνεις.
σημασία έχει εάν ευχαριστείς από τον Θεό με το να το κάνεις. Δεν έχει σημασία πόσο πολύ και πόσο σπουδαίο στα μάτια των υπολείπων ή τα δικά σου είναι αυτό που έχεις. Το θέμα είναι ευχαριστείς τον Θεό για αυτό που έχεις. Εάν σήμερα ξεκινήσεις να ευχαριστείς τον Θεό για αυτά τα οποία έχεις, τότε μέσα από την ευχαριστία γεννιέται το θαύμα. Τι είναι αυτό που γεννάει την έκβαση του Θεού? Η ευχαριστία σου, η ευγνωμοσύνη σου. Είμαι ευγνώμων και σε ευχαριστώ, Κύριε, για τα παιδιά μου, για τη γυναίκα μου, για τον άντρα μου, για τα αδέρφια μου, για την εκκλησία σου, για το αίμα σου, για το λόγο σου. Σε ευχαριστώ για το οξυγόνο, σε ευχαριστώ για το αυτοκίνητο, για τους αδερφούς που με μεταφέρουν με το αυτοκίνητο, για το σπίτι που μένω που δεν είμαι σε ένα παγκάκι. Σε ευχαριστώ, Κύριε. Αυτή η ευχαριστία είναι που θα γεννήσει κι άλλο θαύμα στη ζωή σου. Το πιστεύεις? Η ευχαριστία γεννάει το θαύμα. Και εκείνος κόψας έδωκε στους μαθητάς τους άρτους. Κόψας έδωκε. Σε ποιους? Στους μαθητές. Θέλεις να σου δίνει ο Κύριος εκεί που δεν περιμένεις ότι κάτι υπάρχει? Το θέλεις? Μαθήτευσε. Σήμερα ήρθες στην εκκλησία. Είσαι μικρός ή μεγάλος. Έφερες μαζί σου τη γραφή? Ή ήρθες σαν σε τουρίστας? Πώς ήρθες? Πού πας χωρίς τη γραφή σου, αδερφέ μου? Πού πας χωρίς τη γραφή σου? Θα μου πεις, αδελφέ, απαγορεύεται? Όχι, δεν απαγορεύεται. Είσαι μαθητής ή δεν είσαι? Όταν πήγαινες στο σχολείο, πήγαινες χωρίς την τσάντα? Αδελφέ, τώρα αυτά είναι τώρα λαϊκισμοί. Εντάξει, ό,τι πεις. Εγώ ξέρω πάντως πως όσοι μέσα στην εκκλησία του Χριστού, όσους έχω γνωρίσει εγώ, ήρχοντας στην εκκλησία ως μαθητές, δηλαδή με τη γραφούλα τους, με τα μολυβάκια τους, και σημειώναν την ώρα του κηρύγματος κάτι που τους άρεσε, αυτούς ο Θεός τους ευλόγησε απροσμετρήτως και αναπάντεχα, ανελπίστως. Κάντο κι εσύ, μπες στη μαθητεία. Μαθητεία σημαίνει, ακούω το λόγο του Θεού, ανοίγω τη γραφή και ό,τι δεν καταλαβαίνω το βάζω ερωτηματικό. Ό,τι καταλαβαίνω και μου μιλάει ο Θεός το υπογραμμίζω και βάζω και ημερομηνία για να μην ξεχνιόμαστε. Αλληλούια, μιλάει ο Θεός. Θα σου δίνει. Εάν μαθητεύεις, μην έχεις αμφιβολία. Και λέει στη συνέχεια, οι δε μαθητέ εις τους όχλους. Εδώ είναι το ζητούμενο, εδώ είναι το κλειδί. Ο Θεός θα σου δίνει. Αλλά για να δίνεις, αυτοί λάμβαναν, διότι ό,τι τους έδινε δεν το κρατούσαν για τον εαυτό τους, αλλά το έδιναν στους άλλους. Ό,τι έχεις να το δίνεις στον αδελφό σου, γιατί έτσι το δίνεις στο Χριστό και έτσι ο Χριστός θα σου ξαναδίνει. Πάντοτε θα σου δίνει όταν εσύ δίνεις. Όταν βοηθάς, ο Θεός πάντοτε θα σου δίνει. Όταν νοιάζεσαι για τους άλλους, ο Θεός θα σου δίνει. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Έφαγαν πάντες και εχορτάστησαν. Γιατί? Γιατί κάποιοι έβαλαν μυαλό. Γιατί κάποιοι έπαψαν να πλησιάζουν τον Θεό με τον τρόπο που τον επλησίαζαν. Έπαψαν να πηγαίνουν στον Κύριο για να του πούν τι θα κάνει. Έκαναν αυτό που τους έλεγε και ό,τι τους έδινε δεν το κρατούσαν για αυτούς, αλλά το έδιναν στους άλλους. Το αποτέλεσμα για τους μαθητές, 12 κοφίνια πλήρη. Πώς ξεκινήσαμε? 5 άρτους, 2 ψάρια. Πού καταλήξαμε? 5.000 και βάλε έφαγαν και χορτάσισαν. Και κάθε μαθητής έφυγε με το κοφίνι του γεμάτο. 12 κοφίνια πλήρη, είναι τυχαίο το 12? 12 είναι οι μαθητές. 12 ελάμβαναν και έδιναν. Όποιος λαμβάνει και δίνει θα φεύγει με κοφίνι γεμάτο ευλογία. Το πιστεύεις αυτό? Πλησίαζε τον Κύριο χωρίς να του λες τι θα κάνεις. Μάλλον πλησίαζε τον Κύριο χωρίς να του λες τι θα κάνει. Πλησίαζε τον Κύριο και ζήτα του να σου πει εσύ τι θα κάνεις. Και όταν σου δίνει, κοίταζε να μην το κρατάς για σένα. Να δίνεις και θα φύγεις γεμάτος. Με γέμισμα Πνεύματος Αγίου, με απαντήσεις και εκβάσεις. Ο Κύριος να ευλογεί.